Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα παίζουμε Minecraft. Θα ξεκινήσουμε μια καινούργια σειρά εγώ και ένας ξαδερφός μου, όπου θα παίζουμε Minecraft. Πολλές φορές θα παίζω ή εγώ ή ο ξαδερφός μου, δεν ξέρω. Πες και εσύ ένα γεια ρε. Γεια παιδιά. Και θα δείχνω διάφορα πράγματα για το Minecraft. Το έχω αφήσει χωρίς τέρατα. Μισό. Τι βλακε. Σήμερα βασικά θα δείξουμε πώς να κάνει την πρώτη μέρα σε ένα survival κόσμο. Survival κόσμο. Να φτιάξω καινούργιο κόσμο. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Απλώς να μαζέψουμε λίγο ξύλο, να φύγουμε από το χωριό και να φτιάξουμε ένα σπίτι, ξέρω. Όχι, κάτσε. Ή θες να φτιάξουμε ένα καινούργιο κόσμο. Ναι, ένα καινούργιο κόσμο. Και... λοιπόν. Άρα, μισό να πάμε στο σπίτι μόνο για να το φτιάξω λίγο. Παλιό villagers. Λοιπόν. Μισού. Ωραία. Επειδή τραβάμε από κινητό, κάποια στιγμή θα βρούμε τον τρόπο να τραβάμε από τον υπολογιστή. Είτε αλλά... Bandicam είτε... Ναι. Προς το παρόν πιστεύουμε μια χαρά. Ναι. Λοιπόν, create new world. Συγγνώμη αν ακούτε κάτι γέλια, κάτι βλακίες. Είναι κάτι χαζά εδώ. Γι' αυτό. Φαίνεται το χέρι μου. Και λοιπόν, θα το ονομάσω YouTube. Όχι, και η Χριστίνα θα μαζέψει. Create new world. Λοιπόν, φορτώνει ο καινούργιος κόσμος μας. Πάντως καλά φαίνεται από το κινητό. Πιστεύουμε ότι άμα πάει καλά, ας πούμε, αυτό το βίντεο, θα κάνουμε μια σειρά από πώς να ζήσεις τις πρώτες μέρες, ας πούμε, να φτιάξεις το σπίτι για φαγητό και όλα αυτά, καταλαβαίνετε. Και μετά λογικά θα παίζουμε σε servers. Άμα γίνεται. Άμα γίνεται. Γιατί έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Και τώρα μπορεί να καθυστερήσουμε να μην ανεβάζουμε και τόσο συχνά βίντεο, γιατί είναι και εξετάσεις. Το καλοκαίρι πάντως σίγουρα θα ανεβαίνουν βίντεο. Τουλάχιστον κανένα 2 βίντεο την εβδομάδα σίγουρα θα ανεβάζουμε. Πω καλά, οι αδερφές μας θα έχουν κάνει χάλια. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά θα έχουν κάνει χάλια. Γιατί φορτώνει τόση ώρα! Φόρτωσε! Κάνω μαγικά! Φόρτωσε! Γιατί μας έβγαλε σήμερα? Άμμο. Μπορεί να έχουμε και ένα μικρό lag, αλλά δεν είναι τίποτα. Είναι μόνο στην αρχή. Είναι μέχρι να φορτώσει όλα τα... τα αντικείμενα. Τώρα είναι μια χαρά. Καλαμάρια. Καλαμάρια. Ας πάμε για ξύλο. Και... μουλάρια! Αλλά είναι και τα δύο μικρά. Για στάνε, δεν χρειάζεται να τα σκοτώσεις. Πρώτη φορά βλέπω στο survival. Έλα εδώ παλιό γαϊδούρι. Πώς κάνει. Σαν παλιόσκυλα. Λοιπόν. Τα βίντεο μας γενικά θα είναι στο τέταρτο εκεί. Σαν tutorial, κάτι τέτοιο. Πρόβατα. Για το χρόνο λέω. Ναι, θα είναι σαν tutorial, αλλά στο χρόνο, επειδή για να μην μας δυσκολεύει κιόλας να το ανεβάζουμε στο YouTube, θα είναι γύρω στο τέταρτο εκεί. Ναι. Το πρώτο πράγμα όμως που έχει να κάνει ο παίκτης είναι να σκοτώσει ζώα και να μαζέψει ξύλο. Πολύ ξύλο. Ένα κουνελάκι. Κουνελάκι. Το κυριότερο είναι να έχεις, πιστεύουμε από τα κυριότερα είναι να φτιάξεις καταρχάς ένα κρεβάτι και μετά να φτιάξεις ένα σπίτι για αρχή. Την πρώτη μέρα ας είναι και αποντέρ το σπίτι, αλλά τη δεύτερη μέρα πρέπει να αρχίσεις να μαζεύεις ξύλο ώστε να φτιάξεις τον κόσμο όλο. Συμφωνείς? Ποια ίδια μου. Λοιπόν, άμα ακούτε κάτι δεν είναι τίποτα. Και λοιπόν, για να φτιάξετε ένα κρεβάτι χρειαζόστε 4 γουλ και 3 wooden plank.
Όπα. 4 γουλ. 3. Στο καινούργιο update. Εν τω μεταξύ, ό,τι και χρώμα να είναι τα γουλ. Ας πούμε, αν είναι Ναι. τα 2 άσπρα και το 1 μαύρο, δεν έχει καμία σημασία. Αρκεί να είναι γουλ. Αρκεί να είναι γουλ. Ας πούμε και τα 3 να είναι διαφορετικό χρώμα, δεν υπάρχει καμία διαφορά. Λοιπόν, να ξύλο. Λοιπόν, πρέπει να μαζέψουμε γύρω στα 10 με 14 ξυλό. Κάπου εκεί. Ναι, 2 δέντρα. 2 δέντρα. Λοιπόν. Σταματήστε! Γιατί Τεχνικά προβλήματα με τις αδερφές μας. Δεν είναι τίποτα, μην ανησυχείτε. Λοιπόν. Καταρχάς τα κουμπιά για να δουλέψει είναι το αριστερό κλικ που σπάμε και χτυπάμε. Δεξί κλικ για να χτίσουμε και να κάνουμε όλα π.χ. crafting table και τέτοια. Λοιπόν, μετά για να ανοίξουμε το inventory πατάμε το στο πληκτρολόγιο και ανοίγουμε το inventory. Δεν είστε όλοι όμως, όλοι σας δεν είστε τόσο άσχετοι, ας πούμε, θα τα ξέρετε σίγουρα τα βασικά. Φυσικά, ναι, απλώς σας για το να λέμε ξέρετε να το είμαστε παιχνίδι και μας. σίγουροι κι εμείς. Ναι. Και με το Q πέτας τα πράγματά σου. Γιατί αφού μάζεψα ήδη ένα δέντρο μου βάζει τώρα getting wood. Τι να σου πω. Και όταν σκοτώνεις ένα ζόμπι σκελετό σου λέει ότι είσαι τέτοιο και καλά κυνηγός τεράτων. Τι βλακεία είναι αυτή. Εντάξει, έχει αρχίσει ήδη να πεινάει ο παίκτης. Επίσης αν δεν βρείτε φαγητό κανονικό μπορείτε να μαζέψετε με μανιτάρια και να φτιάξετε μπολ με μανιταρόσπα. Αλλά θα χρειαστείτε και τα 2 είδη μανιταριών. Είναι το κόκκινο και αυτό το καφέ που μάζεψα τώρα. Και λίγο δύσκολο να βρεις κόκκινο εδώ πέρα. Ναι. Γιατί το καφέ ήταν φυσιολογικό. Όχι, αλλά το βρήκαμε τυχαία. Επίσης ο παίκτης πρέπει να μαζέψει και πέτρα. Και κάρβουνο. Δεν μαζεύεις λίγο, όχι λίγο, να φτιάξουμε λίγο τέτοιο. Εργαλεία. Ναι, έστω μία αξίνα. Λοιπόν, ναι. Για να... βάζετε εδώ μία πέρα... με 2 αξίνες. Ναι. Βάζετε εδώ πέρα το ξύλο τέλος πάντων που μαζέψατε και παίρνετε wooden plank. Δεν το παίρνουμε όλο το ξύλο. Λοιπόν, μετά με τα wooden plank βάζετε ένα σε κάθε ένα και παίρνετε το crafting table. Τι είναι αυτές οι βλακίες που μας βγάζει. Και καλά ότι από την πρώτη φορά, ξέρω. Και μετά παίρνουμε το crafting table και το βάζουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, όχι.